Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα μιλήσουμε για το αν αξίζει να αγοράσετε το Apple iPhone 7, ένα κινητό που βγήκε το Σεπτέμβρη του 2016 το 2020. Το iPhone 7 έχει οθόνη 4,7 inches, σχετικά μικρή για τα κινητά στις μέρες μας, 12 MP κάμερα, έχει τον επεξεργαστή Apple A10 Fusion της Apple, 2 GB RAM και μια σχετικά μικρή μπαταρία, λιγότερο από 2000 mAh. Το iPhone 7 είναι το πρώτο κινητό της Apple μαζί με το Apple iPhone 7 Plus, το οποίο είναι αδιάβροχο και dust resistant, που σημαίνει ότι γενικά δεν μπαίνει μέσα χώμα και νερό, αν και δεν είναι και για πολλά. Επίσης τρέχει το τελευταίο λογισμικό της Apple, το οποίο αυτή τη στιγμή τώρα είναι το 13.5.1. Θα πάρει και τα καινούρια update, θα παίρνει update μέχρι το Σεπτέμβρη του 2021, που σημαίνει ότι θα πάρει και το iOS 14 που θα βγει αυτό το Σεπτέμβρη μέχρι το 14, δεν ξέρω που θα πάει μέχρι να φτάσει το 15 τον μεθεπόμενο Σεπτέμβρη. Επίσης η κάμερά του είναι η πρώτη κάμερα που τραβάει 4K σε 30 fps μαζί με σταθεροποιητή εικόνας, που σημαίνει ότι δεν κουνιέται και πολύ όταν βγάζετε βίντεο, πούμε, όταν τρέχετε ή κάτι τέτοιο. Το iPhone 7 έρχεται με 32, 128 ή 256 GB χώρο, με όλα τα κινητά να έχουν 2 GB RAM. Επίσης το iPhone 7 έχει 3D Touch, είναι το πρώτο κινητό το οποίο το home button του, δηλαδή το κουμπί εδώ, λειτουργεί με haptic touch και δεν είναι κανονικό κουμπί, δηλαδή είναι απλά μια δόνηση, την οποία μπορείτε να ρυθμίσετε και από τις ρυθμίσεις. Άμα θέλετε, το 2 είναι αρκετά χαλαρό, βασικά το 1 είναι αρκετά χαλαρό, το 2 είναι πιο κουμπένιο και το 3 είναι full σαν κουμπί, οπότε γενικά είναι αρκετά καλό. Το iPhone 7 είναι το πρώτο κινητό της Apple το οποίο δεν διαθέτει headphone jack, όμως είναι επίσης το πρώτο κινητό της Apple με stereo speakers, τα οποία είναι πολύ καλύτερα από οποιαδήποτε προηγούμενο κινητό της Apple. Τέλος, το iPhone 7 δεν παίρνει SD card, που σημαίνει ότι όσο χώρο πάρετε με αυτόν θα μείνετε, οπότε δεν σας προτείνω να πάρετε το 32 GB που είναι σχετικά λίγο, κυρίως για τις μέρες μας, γιατί υπάρχουν πολύ μεγάλες εφαρμογές και δεν νομίζω ότι θα σας φτάσει. Αυτό εδώ το κινητό που κρατάω αυτή τη στιγμή έχει 128 GB μνήμη, είναι μεταχειρισμένο, είναι με άσπρο τζαμάκι και με θήκη, γι' αυτό το βλέπετε έτσι. Δεν είναι δηλαδή άσπρο με μαύρο κουμπί, δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Όμως μπορείτε να πάρετε κάτασπρο το κινητό, βέβαια από πίσω είναι ασημένιο. Κατά τη γνώμη μου αξίζει πάρα πολύ να το πάρετε στο 2020. Είναι ίσως το πιο καλό φθηνό iPhone μετά το SE το 2020, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό. Και αυτό βέβαια είναι αρκετά πιο ακριβό. Αν σκεφτείτε ότι αυτό εδώ πέρα μεταχειρισμένο μπορείς να το βρεις μέχρι και 200 ευρώ με εγγύηση, ενώ το iPhone SE κάνει στην Ελλάδα γύρω στα 450 με 500 ευρώ. Οπότε πιστεύω ότι είναι μια πολύ καλή επιλογή. Άμα δεν σας πειράζει που δεν έχει και το headphone jack και έτσι δεν μπαίνει ακουστικά εκτός από αυτά της Apple ή με τον αντάπτορα, πιστεύω ότι είναι καλό. Η μπαταρία του επίσης, που είναι πολύ μικρή, κρατάει για υπερβολικά αρκετή ώρα για το πόσο μικρή είναι. Αυτά, δεν κολλάει γενικά, τα περισσότερα iPhone δεν κολλάνε. Έχει και το τελευταίο λογισμικό, που σημαίνει ότι έχει το ίδιο λογισμικό με το iPhone 11 και το 11 Pro αυτή τη στιγμή, και θα συνεχίσει να έχει το τελευταίο λογισμικό της Apple μέχρι το Σεπτέμβριο του 2021, όπως ξανά είπαμε. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Πείτε μας στα comments αν θέλετε κάποιο άλλο βίντεο, τι βίντεο θέλετε να κάνουμε. Οπότε αυτά, ελπίζουμε να σας βοηθήσαμε και γεια σας.